Μείωσε λίγο το φωτισμό, φαίνεται καλά. Λοιπόν, τώρα εδώ πέρα έχουμε όλο το σχέδιο του προσανατολισμού των μαγνητών. Αυτά εδώ είναι το σταθερό πλαίσιο που αποτελείται από 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 τμήματα. Αυτό είπαμε είναι το σταθερό πλαίσιο, το οποίο δεν περιστρέφεται και είναι σταθερό. Το περιστρεφόμενο πλαίσιο είναι αυτό με τις διακεκομένες γραμμές. Με τις διακεκομένες γραμμές εδώ. Λοιπόν, τοποθετούμε το περιστρεφόμενο πλαίσιο από πάνω με πολικότητα νότιο. Αποτέλεσμα να αποθείτε. Εδώ πέρα νότιος αποθείτε. Και βόρειος έλκεται. Όταν θα φτάσει αυτό το τμήμα εδώ, αμέσως ο βόρειος γίνεται, αυτός εδώ βόρειος γίνεται νότιος. Και ξανά αποθείτε. Με το που γίνεται νότιος έρχεται εδώ στο βόρειο και έλκεται. Με το που θα έρθει εδώ στο βόρειο περιστρέφεται, αλλάζει πολικότητα και γίνεται νότιος. Και έχει περιστραφεί και ο νότιος είναι εδώ και έτσι με αυτόν τον τρόπο έχουμε την πλήρη περιστροφή. Δέστε καλά το σχέδιο και σε μια περιστροφή, σε μια ανάλυση επαληθεύεται όλη η ιστορία. Λοιπόν, ξαναλέμε. Αυτά τα κομμάτια 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 είναι τα σταθερά κομμάτια, τα οποία μπορούν και περιστρέφονται όταν θα βρεθεί στην κατάλληλη στιγμή. Και εδώ πέρα με τις διακεκομένες γραμμές είναι τα 4 τμήματα που περιστρέφονται προς την δεξιά πλευρά. Έτσι. Και όταν έρθει και το συναντήσει, γυρνάει ο πόλος αυτός και γίνεται από βόρειος νότιος. Αυτό. Για ας πάμε να το δούμε και στην πορεία τώρα. Πώς γίνεται αυτό, πώς λειτουργεί στην εφαρμογή του. Από μακριά λίγο το βίντεο. Λοιπόν, αυτό είναι το τμήμα που είδατε στο σχέδιο. Και προχωράμε να κάνουμε τώρα το γύρισμα. Λοιπόν, λίγο μακριά να φαίνεται. Αυτό ακριβώς γίνεται. Όταν φτάνει, γίνεται αυτό. Λοιπόν, εστίαση σε ένα πόλο συγκεκριμένα κάπου. Ας πάμε εδώ πέρα τώρα, έτσι. Λοιπόν, εδώ έχουμε βόρειος, όπως βλέπουμε, φαίνεται. Εδώ έχουμε βόρειος, άρα λοιπόν αποθείτε. Λοιπόν, εδώ είναι νότιος, έλκεται. Εδώ είναι νότιος και έλκεται. Όταν θα φτάσει εδώ, με το μηχανισμό βλέπετε έγινε βόρειος. Και προχωράμε. Ερχόμαστε εδώ, τι είναι αυτό, νότιος, βόρειος. Έτσι. Κοιτάξτε τι μας έγινε. Βόρειος, αποθείτε. Έρχεται εδώ πέρα. Βόρειος, νότιος. Έλκεται. Προχωράμε. Βόρειος, αποθείτε. Βόρειος, αποθείτε. Βόρειος, νότιος. Έλκεται. Αλλάζει. Βόρειος. Αποθείτε. Βόρειος, νότιος. Έλκεται. Είπαμε. Τα ετερόνυμα έλκονται, τα μόνιμα αποθούνται. Λοιπόν, προχωράμε. Κοιτάξτε πώς θα αλλάξει τώρα πάλι. Άλλαξε. Βόρειος, αποθείτε. Βόρειος, νότιος, έλκεται. Ερχόμαστε πάλι, άλλαξε. Βόρειος, αποθείτε. Βόρειος, νότιος, έλκεται. Έγινε βόρειος, νότιος, έλκεται. Σωστά. Και πάει λέγοντας. Αυτή είναι η βασική αρχή λειτουργίας, η οποία, για να είμαι ειλικρινής, δεν πιστεύω να δουλέψει. Αλλά, να είπαμε, πριν το διαλύσω και πριν σταματήσω, είπα στο γράψω σε αρχείο να τελειώνει η κατάσταση. Κατ' ουσίαν δεν νομίζω να υφίσταται. Τέλος πάντων. Αυτά τα ολίγα. Τέλος.